σας δείξω πώς πήγα τη Mech Rank 20. Παίζει να είναι για μένα ήταν πολύ εύκολος brawler και στο μέλλον θα πάει 22-23. Μακάρι και 25. Θέλω να πάμε τους 11.000 sub και σε αυτό το βίντεο να φτάσουμε τα 10 likes. Είναι ένα πολύ ωραίο βίντεο και ελπίζω να σας αρέσει. Εγώ παιδιά θα ανεβεί και ένα άλλο βίντεο σε 2 μέρες από την ώρα που θα ανεβεί αυτό το βίντεο. Θα ανεβεί το βίντεο που παίρνω με τον Άντζελο. Αυτά είχα να σας πω. Θέλω να μου γράψετε ερώτηση της ημέρας. Ποιον παίκτη θέλετε να πάω rank 20 ο επόμενος ή rank 25 και ελπίζω να περάσετε ωραία. Σας αφήνω να απολαύσετε το βίντεο και εγώ δεν θα μιλάω, θα έχω βάλει μουσική. Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο και θέλω να δω πολύ υποστήριξη. Bye bye guys, από μένα απολαύστε το βίντεο με μουσική. Τα λέμε.